Ελάτε κορίτσια, καιρός να βγάλουμε αυτά τα σκοινιά. Πού πηγαίνετε? Μάγι δεν βγαίνει. Πρόσεχε! Θα μου το πληρώσει. Καλύψτε με! Με τι? Γεια σας, Λί! Κόφτε τις μπουρδες. Έχουμε δουλειά να κάνουμε. Ακούστε με. Ληστές είναι εδώ πολύ και λένε ότι είναι καλοί. Για άσχευτοι περνούνται στην κλοπή. Κανείς όμως δεν μπορεί σε μένα να τη βγει. Δεν με φτάνουν στο μικρό μου δάχτυλακί. Με λένε κακό και απέσιο και σκληρό. Δεν έχουν δει πού να φτάσω εγώ μπορώ. Με ένα η πιο ωραία μέθοδος καπής. Αρκεί ένα και η Αγελάδα έχει πνοτιστεί. Μια και δυο στα κλεφτά την τελειώνει τη δουλειά. Τις βουτάει τις αγελάδες κι όλα πάνε μια χαρά. Αν κοιτάξεις με τα μάτια ενός βοδιού, τότε θα δεις το Πάμε λοιπόν τώρα! 1000 αγελάδες εμπρός μας στη τσέπη! Μάγι, κυρία Γκάλαουεϊ, συμπέχτεται. Αγελαδόικος αγαπητός. Αχ, πως μ' αρέσει ετούτος ο ρυθμός! Μαγικό λοιπόν κι αυτό το τραγούδι είναι αρκετό. Υπνοτίζει τις γελάδες σαν το μαγεμένο απλό. Με μαγεύω όσους κάνω μόνο μου. Χάρη στο γιο λαριλί, λαριό, λαριλί. Χτήκα οι αγελάδες, πω πω πω. Με ένα